Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Ιωάννης Ζόβολος. Πιθανότατα οι περισσότεροι να με γνωρίζετε μέσα από την αγάπη μου για την μουσική, το θέατρο και την τέχνη γενικότερα. Σας κάλεσα σήμερα όλους εδώ σε αυτόν τον εμβληματικό χώρο να σας ανακοινώσω χωρίς φανφάρες και λοιπά κουραφέξαλα την υποψηφιότητά μου με το συνδυασμό του Δημήτρη Καλογερόπουλου. Με την ίδια αγάπη και το πάθος που έχω για την τέχνη γενικότερα, θέλω να προσφέρω στην πόλη που θαυμάζω, ζω και εργάζομαι. Σας ευχαριστώ πραγματικά όλους που ήρθατε σήμερα εδώ και με τιμήσατε με την παρουσία σας. Να είστε όλοι καλά.